Και από τα θέματα τα παθολογικά πάμε στα θέματα της ψυχής. Είναι μαζί μας ο γνωστός ψυχίατρος, ψυχοθεραπευτής, ο κύριος Δημήτρης Παπαδημητριάδης. Γεια σας κύριε Παπαδημητριάδη. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την ευητική πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε για την ανταπόκριση. Και έχω δύο πεδία που θα θέλαμε να κινηθούμε και θα διαλέξετε εσείς με τι θέλετε να ξεκινήσουμε. Απ' τη μια έχουμε αυτή την απίστευτη έξαρση με της βίας μεταξύ των ανηλίκων που μαχαιρώνονται, παίζουν ξύλο. Αυτό μπορεί για κάποιους να φαίνεται και διασκεδαστικό. Βλέπω αυτά τα βίντεο που αναρτούν. Κάποιοι αυτοπροσδιορίζονται ή από την αγέλη που δημιουργούν προσδιορίζονται ως ήρωες. Και από την άλλη έχουμε μια ζωηρή συζήτηση που δεν γίνεται πάντα από τους ειδικούς, γι' αυτό εμείς απευθυνθήκαμε στον ειδικό, για το τι θα γίνει με το ζήτημα της τεκνοθεσίας. Γιατί καταλαβαίνουμε ότι σχεδόν πλειοψηφικά η ελληνική κοινωνία δεν βλέπει αρνητικά τον γάμο μεταξύ ομόφυλων, αλλά εκεί που διατηρεί επιφυλάξεις είναι το θέμα της τεκνοθεσίας, κάτι που το βλέπουμε και στις θέσεις της Εκκλησίας, που αυτή την Κυριακή μάλιστα θα μας τα διαβάσουν οι ιερείς, οι αρχιερείς κλπ. Με τι θέλετε να ξεκινήσουμε? Όπως νομίζετε, είναι νομίζω και τα δύο κοινωνικά ζητήματα μείζωνα, γιατί απασχολούν αρκετούς ανθρώπους. Το πρώτο αφορά βεβαίως στις οικογένειες, το δεύτερο... Επειδή διατρέχει τους πάντες, φαντάζομαι ο εφιάλτης του γονιού και του γονιού που έχει 7-8 ετών παιδί, είναι για το τι θα γίνει όταν θα φτάσει στα 12-13. Θα τον βρω μαχαιρωμένο, μαχαιρωμένη μια μέρα με όλα αυτά που γίνονται? Γιατί συμβαίνει αυτό? Αναμφίβολα πρέπει να αναγνωρίσουμε την μεγάλη αύξηση στα περιστατικά της νεανικής παραβατικότητας τα τελευταία χρόνια και αναζητώντας τις αιτίες γι' αυτό. Δεν πρέπει να σταθούμε μόνο στην ηλικία ασφαλώς, γιατί ακριβώς υπάρχει μια αύξηση, οπότε αυτή η αυξητική τάση κάτι πρέπει να μας πει για την κοινωνική συνοχή μας και στις προηγηθήσεις ενδεχόμενα κρίσεις χρέους και την πανδημία που μείωσαν δραματικά τις ευκαιρίες που έχουν οι νέοι άνθρωποι για την επαγγελματική τους εξέλιξη. Αυτό δημιούργησε πιέσεις ιδιαίτερες στα νέα παιδιά, με την έννοια ότι οι έφηβοι, που ούτως ή άλλως είναι και λίγο εναντιωματικοί, δεν διαβλέπουν ένα μέλλον ιδιαίτερα αισιόδοξο, αλλά μάλλον ζωφυρό. Θα σας έλεγα ότι η απώλεια της εμπιστοσύνης της κοινωνίας στο σύνολό της για τους θεσμούς μας, με την έννοια του τραυματισμού της κοινωνικής συνοχής που προήλθε από τις κρίσεις χρέους και την πανδημία, έχασαν οι πολίτες λιγάκι την εμπιστοσύνη τους ότι το κράτος μπορεί να τους βοηθήσει, ότι η δικαιοσύνη είναι για όλους. Αυτή λοιπόν η απώλεια της κοινωνικής συνοχής, ο τραυματισμός της κοινωνικής συνοχής, δημιούργησε ένα πνεύμα λιγότερης επιοίκειας του ενός προς τον άλλο, μεγαλύτερης ατομικότητας, περισσότερου ατομικισμού. Κάπου εκεί θα πρέπει να αναζητήσουμε τις αιτίες της νεανικής παραβατικότητας, εκτιμώ, και θεωρώ ότι αν παρακολουθήσει κανείς ακριβώς την πορεία της ακρίβειας ή της ανεργίας, θα βρει και παραλληλισμούς με την νεανική παραβατικότητα ως προς τις τάσεις για την αύξησή της. Δεν αμφιβάλλει κανείς βέβαια ότι υπάρχει και μια όχι ακριβώς μόδα, αλλά μια κουλτούρα βίας στην εφηβεία τα τελευταία χρόνια, που μάλιστα έχει και τη δική της μουσική, το δικό της πολιτισμό εντός εισαγωγικών. Και πρέπει λοιπόν να ψάξουμε την αιτία ακριβώς κάπου εκεί. Ναι, κοιτάξτε, τώρα περιγράφετε πώς αυτό φτάνει να γίνεται ελκυστικό, έτσι, μέσα από τον πολιτισμό της βίας, αν μπορεί, γιατί έχει απίστευτη αντίφαση ο πολιτισμός της βίας μέσα. Έχουμε γονιούς που κυριολεκτικά είναι πάνω στα παιδιά τους. Με καλό τρόπο, με μέτριο, αλλά είναι εκεί. Υπάρχουν και οι αδιάφοροι γονείς. Φαντάζομαι εκείνοι απλώς θα πέσουν από τα σύννεφα, αλλά θα κάνουν μια απόπειρα όταν πια το πρόβλημα θα έχει γίνει βουνό. Ποια είναι η προτροπή στους μεν και στους δε, γιατί είναι δύο εντελώς διαφορετικές κατηγορίες? Καταλαβαίνω ότι η ελληνική οικογένεια έχει αλλάξει σημαντικά στα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες δεκαετίες, διότι δουλεύουν και οι δύο γονείς και είναι πολύ απασχολημένοι στον αγώνα της επιβίωσης για να τα βγάλει πέρα η οικογένεια. Περισσότερες ώρες εργασίας από ό,τι παλιότερα. Καταλαβαίνω επομένως ότι οι γονείς δεν μπορούν να είναι εντελώς πάνω στα παιδιά τους. Και εμείς εντοπίζουμε επιστημονικά αιτίες στην ελληνική παραβατικότητα και από το γονεϊκό στυλ, με την έννοια της πολύ χαλαρής ή της υπερβολικά πειθαρχικής γονεϊκότητας, γονείς των άκρων.
Θα θέλαμε οι γονείς να έρθουν κάπως στη μέση. Θέλουμε να είναι συμμέτοχοι στις δραστηριότητες των παιδιών τους, να έχουν εποπτεία πάνω στα παιδιά, να μην είναι υπερβολικά χαλαροί, αλλά ούτε και υπερβολικά αυστηροί, να μην φορτώνουν απαραίτητα τα παιδιά με μια πληθώρα εξωσχολικών δραστηριοτήτων, αποστερώντας τους το παιχνίδι. Εγώ παρατηρώ, ας πούμε, ότι στις γειτονιές που εγώ μεγάλωσα δεν υπάρχει ψυχή, μόνο ερημιά τώρα, ενώ παλαιότερα είχαμε πολλά παιδιά, και εγώ ήμουν ένα από αυτά που παίζαμε εκεί στις γειτονιές και μαθαίναμε λίγο πολύ κοινωνικές δεξιότητες ο ένας με τον άλλο. Αυτό που ζητούμε από τους γονείς αλλά και από την πολιτεία είναι επίσης να θεσπίσουν στα σχολεία μαθήματα κοινωνικής δεξιότητας, μια και αυτά δεν μπορεί να τα λάβει ίσως το παιδί ο έφηβος με τα άλλα παιδιά στις γειτονιές πια. Θα θέλαμε δηλαδή να διδάσκει ένας ψυχολόγος, όχι περιφερειόμενος από σχολείο σε σχολείο, ένας ψυχολόγος για πέντε σχολεία, αλλά ένας ψυχολόγος που θα κάνει μαθήματα στα παιδιά σε κάθε σχολείο, κοινωνικές δεξιότητες και έναν τρόπο πιο ειρηνικής επίλυσης των συγκρούσεων. Αυτό θα βοηθήσει ιδιαίτερα ώστε να αντιμετωπίσουμε την νεανική παραβατικότητα, και δεν είναι ένα σπουδαίο μέτρο, είναι μια εύκολη, νομίζω, προσέγγιση, και θα ήθελα οι γονείς να πιέσουν, όπως και εμείς οι επιστήμονες κάνουμε, την πολιτεία για να το θεσπίσει. Από την άλλη, κάτι που θέλω να σας πω για την νεανική παραβατικότητα και τον τρόπο να την διευθετήσουμε, να τη λύσουμε, είναι ότι πρέπει να απασχοληθεί η πολιτεία μας, και σε αυτό πρέπει να πιέζουν οι γονείς, με τα φαινόμενα της συγκεντρωμένης φτώχειας σε ορισμένα αστικά περιβάλλοντα, τα οποία γίνονται λίγο πολύ τόποι γέννησης ομάδων, αν προτιμάτε συμμοριών νεανικής βίας, που μετά έλκουν μέσω του διαδικτύου άλλους εφήβους που, για να ικανοποιήσουν την αίσθηση του ανήκειν. Δεν θα το βρούμε εύκολα σε ένα χωριό, λέτε? Νομίζω ότι είναι πιο πρόσφορο έδαφος το αστικό περιβάλλον. Και ναι, και όχι. Είναι λιγότερα τα φαινόμενα. Ίσως είναι λίγο διαφορετικά, ωστόσο. Οι οργανωμένες συμμορίες είναι περισσότερο, θα έλεγα, δραστήριες στα αστικά περιβάλλοντα που έχουν συγκεντρωμένη φτώχεια. Και ίσως δημιουργείται μια έλξη προς την ευκολία, στο εύκολο χρήμα, μέσω των κοινωνικών δικτύων που διαφημίζουν νέους ανθρώπους, influencers ή ό,τι άλλο μπορείτε να θέλετε να τους ονομάσετε, με ακριβά προϊόντα, με την πρόσβαση σε ακριβούς προορισμούς ταξιδιωτικούς. Υπάρχει λοιπόν μια αγανάκτηση ως προς την δυνατότητα να υπάρχουν επαγγελματικές ευκαιρίες στο μέλλον, και ταυτόχρονα ένα στρεβλό πρότυπο εύκολου χρήματος, εύκολου πλουτισμού, της ανάγκης να κατακτήσω γρήγορα αυτά τα πολλά αγαθά στα οποία έχουν πρόσβαση αυτοί οι celebrities των κοινωνικών δικτύων. Όλα αυτά λοιπόν συνθέτουν αυτό το πολυπαραγωγικό φαινόμενο της νεανικής παραβατικότητας, όλα όσα με ρωτήσατε και είχα την ευκαιρία να σας αναλύσω. Λοιπόν, πάμε όχι τόσο στο γάμο των ομόφυλων ζευγαριών, όσο σε αυτό που έρχεται και είναι η τεκνοθεσία, έτσι. Δεν μπορείς να θεσπίσεις ένα γάμο και να μην επιτρέψεις την τεκνοθεσία με όποιον τρόπο. Εκεί λοιπόν έχει γεννηθεί και ένα νέο πεδίο σύγκρουσης, κυρίως μεταξύ πολιτείας και εκκλησίας ή ομάδων στην κοινωνία, που δεν χρειάζεται να τους δώσουμε χαρακτηρισμούς, αν είναι συντηρητικοί, υπερσυντηρητικοί, οπισθοδρομικοί, είναι πάντως και αυτοί που αντιδρούν. Αναμενόμενο, θα πει κάποιος, ειδικά για την ελληνική κοινωνία, που ψελιζόταν μόλις τα τελευταία χρόνια μια τέτοια προοπτική, παρότι αυτό συμβαίνει στον δυτικό κόσμο τουλάχιστον, στις περισσότερες χώρες. Είναι μια συνθήκη που πρέπει να περάσει το στάδιο της ορίμανσης, που αύριο μεθαύριο δεν θα μας κάνει καμία εντύπωση, με την έννοια ότι δεν ασχολείται και ένας κόσμος, αρκετός κόσμος, δεν ξέρω αν είναι πλειοψηφία, και ιδιαίτερα με αυτά τα ζητήματα, θεωρεί ότι είναι πάρα πολύ okay δύο άνθρωποι να έχουν τη ζωή που θέλουν. Ναι, θα σας πω ότι με όρους ανθρωπίνων δικαιωμάτων ασφαλώς και είναι μια καθυστερημένη ενέργεια η αναγνώριση αυτών των δικαιωμάτων στους ανθρώπους μας που έχουν αυτόν τον σεξουαλικό προσανατολισμό, τονίζοντας από την πλευρά μου και με αφορμή στην επίσημη τοποθέτηση της Ελληνικής Ψυχιατρικής Εταιρείας, και όχι μόνο βέβαια της Ελληνικής Ψυχιατρικής Εταιρείας, αλλά και της Παγκόσμιας Ψυχιατρικής Εταιρείας, της Αμερικανικής Ψυχιατρικής Εταιρείας, της Αμερικανικής Ένωσης Ψυχολόγων, που έχει 160.000 μέλη ψυχολόγους, και του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, ότι αυτά τα ανθρώπινα δικαιώματα δεν μπορούμε να τα παρακρατήσουμε. Ούτε πρόκειται για τον σεξουαλικό προσανατολισμό ως επιλογή ή, αν θέλετε, ένα μήνυμα των καιρών
ένα σημείο των καιρών ως μόδα. Πρόκειται για μια εγγενή φύση του ανθρώπου, μια διαφορετική παραλλαγή του σεξουαλικού προσανατολισμού και προσδιορισμού, και είναι άδικο πραγματικά για μια ομάδα ανθρώπων που έχει σταθερά ποσοστά διαχρονικά διαπολιτισμικά παντού στον κόσμο να παρακρατούνται τα δικαιώματά της, μονότι το Σύνταγμά μας, το άρθρο 4, περί της ισοτιμίας όλων των πολιτών απέναντι στον νόμο και στις υποχρεώσεις, τα προβλέπει λίγο πολύ. Αλλά ήταν παρακρατούμενα για λόγους περισσότερο ιδεολογικούς, ίσως ή στερεοτυπικούς, με την έννοια των κοινωνικών προτύπων. Τώρα, σε ό,τι αφορά την ευκαιρία που θα έχουν τα παιδιά σε αυτές τις οικογένειες υιοθετούμενα ή τα ανάδοχα παιδιά μεθαύριο, πρέπει να σας πω ότι η επιστημονική έρευνα έχει καταλήξει με πολύ κατηγορηματικό τρόπο, έχοντας μελετήσει πολλά παιδιά. Θα σας πω ένα παράδειγμα της έρευνας που έγινε στις κάτω χώρες και ολοκληρώθηκε πριν από 2 χρόνια σε 2.971 παιδιά ομόφυλων ζευγαριών που μελετήθηκαν από τη γέννηση μέχρι τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Η επιστημονική έρευνα λοιπόν καταλήγει ότι δεν υπάρχουν ουσιώδεις διαφορές αναπτυξιακές ως προς την ψυχική υγεία, αλλά και τις κοινωνικές δεξιότητες, τις συμπεριφορές δηλαδή τις κοινωνικές και τις ακαδημαϊκές επιδόσεις μεταξύ των παιδιών που ανατρέφονται σε ζευγάρια ιδίου φύλου και των παιδιών στα ετερόφυλα ζευγάρια. Αυτό επίσης που πρέπει να έχει κατά νου εδώ ο κόσμος είναι ότι πάντα, οπουδήποτε στον κόσμο, τα νομικά αυτά, αν θέλετε, αποτελέσματα στην αναγνώριση των νομικών των δικαιωμάτων των ανθρωπίνων κατοχυρώνονται με την νομοθεσία, πάντα αμβλύνονται οι αρνητικές επιπτώσεις που μπορεί να έχει η διαφορετικότητα. Θα το πω απλά, όταν ο νόμος θεσμοθετεί, τότε η κοινωνία κάνει πίσω σε πολλά πράγματα ως προς το στιγματισμό. Το κοινωνικό στίγμα πάντα ελαττώνεται. Έχουμε κάθε λόγο λοιπόν να πιστεύουμε ότι εμείς που είμαστε μια κοινωνία έτσι κι αλλιώς πολύ αλληλέγγυα, πολύ δεκτική, βεβαίως και θα πάμε λίγο παρακάτω στα ζητήματα αυτά και οπωσδήποτε θα μειώσουμε το στίγμα που βάζουμε πάνω σε αυτές τις διαφορετικές οικογένειες, και νομίζω ότι θα αγκαλιάσουμε τα παιδιά αυτά και θα τα προσέξουμε και λίγο περισσότερο, όπως πρέπει να σας πω ότι κάνουν και οι γονείς τους, γι' αυτό και έχουν καλές επιδόσεις ακαδημαϊκές αυτά τα παιδιά των ομόφυλων ζευγαριών και καλές κοινωνικές δεξιότητες, επειδή νιώθουν ότι η κοινωνία παρακολουθεί και είναι ακόμα πιο προσεκτικοί γονείς. Λέτε λοιπόν δύο πράγματα. Λέει η άλλη πλευρά, αυτή που αντιδρά. Όπως το παιδί σηκώνεται και πάει τη νύχτα ή το πρωί που θα ξυπνήσει στο κρεβάτι των γονιών του, αν είναι αγόρι και βρεθεί ανάμεσα σε δύο άνδρες, θα επαναλάβει στην ζωή του, στην ενήλικη ζωή του ή όταν θα αρχίσει να έχει σύντροφο, το ίδιο μοντέλο. Εσείς λέτε δεν αποδεικνύεται από τις μελέτες και κυρίως είναι θέμα ενστίκτου, είναι θέμα φύσης. Δηλαδή δεν θα πάει κόντρα στη φύση του αν θέλει να έχει σύντροφο γυναίκα επειδή είδε να συμβαίνει στο σπίτι του κάτι άλλο, και αντίστοιχα με ένα κορίτσι με δύο μαμάδες και πάει λέγοντας. Λέτε αυτό ακυρώνεται. Η επιστήμη μας εδώ είναι πραγματικά ξεκάθαρη ως προς τα αποτελέσματα της επιστημονικής έρευνας, της μεθοδολογικά σωστής, ότι δεν επηρεάζεται ο σεξουαλικός προσανατολισμός ή προσδιορισμός, αν προτιμάτε, κανενός ανθρώπου από εκείνον τον προσανατολισμό που έχουν οι γονείς του ή από τον φίλο, από το φίλο των γονιών του. Είναι ένα χαρακτηριστικό της ανθρώπινης φύσης, το οποίο προέρχεται από μία πολυσύνθετη σύμπραξη με συνιστώσεις όπως είναι η κληρονομικότητα, όπως είναι το ορμονικό περιβάλλον στη μήτρα κατά τη διάρκεια της γέννησης και κάποιοι ακόμα παράγοντες ακόμα περισσότερο περίπλοκοι για να τους σχολιάσουμε δημόσια. Αλλά θέλω να σας πω ότι σε κάθε περίπτωση δεν επηρεάζεται ο σεξουαλικός προσανατολισμός κανενός ανθρώπου από το φύλο ή το σεξουαλικό προσανατολισμό των γονιών. Αν αυτό συνέβαινε, δεν θα είχαμε ομοφυλόφιλους στην Ελλάδα που δεν υπήρχαν ομόφυλα ζευγάρια, και όμως έχουν γονείς ετεροφυλόφιλους. Οπότε αυτό από μόνο του είναι, νομίζω, ένα δεικτικό επιχείρημα. Ξέρω ότι πολλοί συμπολίτες μας, ψαχουλεύοντας το διαδίκτυο, ίσως για να επιβεβαιώσουν τη δική τους σκέψη, το δικό τους προσωπικό επιχείρημα, μπορεί να πέσουν πάνω σε μία ή δύο άλλες αναφορές ενός ή δύο άλλων επιστημόνων κάπου στον κόσμο που μπορεί να υποστηρίζουν κάτι αντίθετο. Ωστόσο, ο συγκερασμός της επιστημονικής έρευνας, όπως ξέρουν να τον κάνουν σωστά οι παγκόσμιοι επιστημονικοί φορείς, έχει καταλήξει τόσο οριστικά σε συμπεράσματα που έχουν οδηγήσει
οδηγήσει αυτά τα συμπεράσματα τους επιστημονικούς φορείς μας διεθνώς να λάβουν θέσεις επίσημες. Θα ονομάσουμε position statements. Και βάσει αυτών των position statements κινούμαστε, ξέρετε, και ενημερώνουμε και εμείς οι επιστήμονες την κοινή γνώμη. Ακριβώς γιατί είναι τόσο στέρεα και ακλόνητα αυτά τα συμπεράσματα. Ευχαριστούμε θερμά, κύριε Παπαδημητριάδη. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Είστε επανειδή. Και εσείς.